Αγαπητές φίλες και φίλοι, χαίρετε. Με χαρά αποδέχτηκα την πρόσκληση του Προέδρου Ιωάννη Ψαλίδα και της κυρίας Χαμπέρη για να έρθω στην εκδήλωσή σας και να μοιρήσω και τις ανησυχίες μου και τις σκέψεις μου γύρω από το θέμα των φωτοβολταϊκών μονάδων και όχι μόνο, οι οποίες αναπτύσσονται ανεξέλεκτα σε όλη την επικράτεια και ιδιαίτερα στην περιοχή σας. Ονομάζομαι Απόστολος Ευθυμιάδης, είμαι διπλωματούχος μηχανολόγος και ηλεκτρολόγος και ασχολούμαι όλο μου τον επαγγελματικό βίο με τα ενεργειακά θέματα. Και γύρω από αυτά τα θέματα θέλω να σας μοιράσω την εμπειρία μου. Η θεματολογία της σημερινής παρουσιάσεως είναι η εξής. Πρώτα θα μιλήσουμε για τη λέλαπα των ΑΠΕ στην περιοχή Δομοκού Μακρυράχης. Μετά θα μιλήσουμε για το μύθο της ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής, ο οποίος χρησιμοποιείται ως αιτία για να δικαιολογήσει αυτή τη φρενίτιδα με τις ΑΠΕ. Μετά όμως θα μιλήσουμε για το πρόβλημα των ΜΑΠΕΣ, τη μεταβλητότητα των ΜΑΠΕΣ. ΜΑΠΕΣ τι πάνε να πει, μεταβλητές ΑΠΕ συστήματος. Φωτοβολταϊκά και ολικά δηλαδή. Επειδή οι μεταβλητές δεν παρέχουν εγγυημένη ισχύ όπως οι άλλες μορφές ενέργειας και γι' αυτό χρειάζεται να υπάρχει μια εξισορρόπηση μεταξύ των ΜΑΠΕΣ και άλλων μορφών ενέργειας πιο συμβατικών, όπου εδώ δικαιολογούνται τις μπαταρίες. Μετά θα μιλήσουμε για τον περιβαλλοντολογικό αρμαγεδόνα που έρχεται με τις ΜΑΠΕΣ, τον οικονομικό αρμαγεδόνα και θα βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Εδώ βλέπετε τον αρμαγεδόνα των ΜΑΠΕΣ στην περιοχή Δομοκού Μακρυράχης. Εδώ πέρα είναι τα αρχικά έργα που είχαν προγραμματιστεί και αξιολογηθεί. Πράσινο είναι τα φωτοβολταϊκά, κίτρινο είναι οι μπαταρίες και φωτοβολταϊκά μαζί. Έτσι. Και κόκκινο είναι αυτά τα φωτοβολταϊκά που αξιολογούνται ακόμα. Για προσέξτε όμως εδώ τι γίνεται. Αυτές όλες είναι οι νέες άδειες παραγωγής που έχουν χορηγηθεί κυρίως για τα φωτοβολταϊκά, λέμε εδώ πέρα στην περιοχή σας. Έτσι. Αιωλικά δεν προβλέπουν τόσο εδώ πέρα, πιο αριστερά προβλέπονται, θα τα δούμε λίγο αργότερα. Εδώ πέρα συνεχίζεται ο αρμαγεδόνα στη μεγάλη εικόνα της περιοχής Μακρυράχης Δομοκού, που εδώ με τα τεθλαμμένες γραμμές είναι τα αιωλικά, με τα τετράγωνα είναι τα μικρά υδροελεκτρικά που έχουν αδειοδοτηθεί στην περιοχή. Εδώ είναι φωτοβολταϊκά, τα μπλε επίσης, σε όλη την περιοχή και από εδώ από κάτω μικρά διασφαλμένα, αλλά και τα πολύ μεγάλα εδώ βλέπετε. Βλέπετε φερειπίν στην περιοχή του Δομοκού ένα μεγάλο φωτοβολταϊκό πάρκο 275 ΜΒ. Στην περιοχή της Μακρυράχης ένα άλλο μεγάλο πάρκο φωτοβολταϊκό πάρκο 100 και ΜΒ. Όλα αυτά λοιπόν πώς επηρεάζουν τη ζωή μας, το κλίμα, την οικονομία, θα το δούμε αμέσως μετά. Εδώ είναι μια σύνοψη των ΜΑΠΕΣ όπως για το Δήμο Δομοκού, όπως έχουν καταγραφεί από τον συνάδελφο Σάκη Παπαδόπουλο. Έχουμε φωτοβολταϊκούς σταθμούς, 130 έργα, 3.500 ΜΒ ισχύ, έργα αποθήκευσης 30 έργα, περίπου 2.000 ΜΒ και χωρητικότητα περίπου 4.000 ΜΒ. Έχουμε φωτοβολταϊκά μαζί με αποθήκες περίπου 9 έργα με 1.124 ΜΒ και συνολικά έχουμε έκταση 11% της επιφάνειας του Δήμου Δομοκού καταλαμβάνεται από αυτά τα έργα. Η Δημοτική Ενότητα Δομοκού το 18%, η Δημοτική Ενότητα Θεσσαλιότητας το 1,2% και η Δημοτική Ενότητα Ξινιάδος 3,4%. Αυτά λοιπόν για τον αρμαγεδόνα, να δούμε τι σημαίνουν όλα αυτά. Καταρχήν να δούμε η αιτιολόγηση που χρησιμοποιείται είναι ο μύθος της ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής. Τι λέει όμως ο βιολόγος Τζον Κλάουζερ, νομπελίστας φυσικής, συγγνώμη, όχι βιολόγος, φυσικός. Μπορεί να δηλώσει με μεγάλη σιγουριά ότι δεν υπάρχει έκτακτη κλιματική ανάγκη. Και λέει ο άνθρωπος ότι ο θερμοστάτης του πλανήτη είναι τα νέφη. Τα σύννεφα είναι φωτεινά και λευκά και αντανακλούν το 90% του ηλιακού φωτός πίσω στο διάστημα. Είναι η πιο κρίσιμη παράμετρος που αφορά την κλιματική αλλαγή, αλλά είναι παραμελημένη. Το μήνυμά μου είναι ότι ο πλανήτης δεν κινδυνεύει. Το φωσφορικό διοξείδιο και το μεθάνιο έχουν μικρή επίδραση στο κλίμα. Αυτά λέει ο νομπελίστας φυσικός και όχι μόνο αυτός, και χιλιάδες άλλοι, τα οποία δεν έχουμε χρόνο να παρουσιάσουμε. Εδώ δείχνω ένα άλλο σφάλμα του ΟΗΕ και των κλιματικών μοντέλων. Αυτά που βλέπετε εδώ πέρα οι γραμμές είναι κλιματικά μοντέλα που προβλέπουν την αύξηση της θερμοκρασίας από το 1983 έως το 2028. Αυτά γίνανε το 83, 85, 87 γίνανε αυτά τα μοντέλα και εδώ δείχνει με πράσινες κοκκίδες και μπλε κοκκίδες δείχνει τις πραγματικές μετρήσεις θερμοκρασίας στη Γη, είτε με δορυφορικές μετρήσεις είτε με επίγειες μετρήσεις και δείχνουν ότι αυτές οι μετρήσεις δεν έχουν καμία σχέση με τα μοντέλα. Τα μοντέλα υπερεκτιμούν πάρα πολύ την αύξηση της θερμοκρασίας. Πάνε για 1,5 βαθμό. Μας τρομάζουν συνεχώς ότι θα αυξηθεί το κλίμα, η θερμοκρασία κατά 1,5 βαθμό και έπειτα δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε. Αυτά μας λένε συνεχώς.
ό,τι φωτιές, λοιμοί, καταποντισμοί, όλα αποδίδονται στην κλιματική αλλαγή και στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Το οποίο είναι ψευδές, δεν ισχύει. Από όλα δείχνουν τα στοιχεία. Μια άλλη καμπύλη θέλω να σας δείξω εδώ, πολύ σημαντική, από άλλους κλιματικούς επιστήμονες πολύ σοβαρούς, είναι τα φαινόμενα του ηλίου. Ο ήλιος δεν έχει σταθερή ένταση ακτινοβολίας, αλλά παρουσιάζει 11ετής κύκλους, κάθε 11 χρόνια. Αλλά κάθε 200 χρόνια έχει μεγάλη πτώση και αύξηση μετά της ηλιακής ακτινοβολίας. Και εδώ πέρα μπαίνουμε στη μικρή εποχή των παγετώνων. Δηλαδή, από ό,τι λένε οι κλιματικοί επιστήμονες, τώρα όπου είναι το 20, το 30, το 40, μπαίνουμε σε εποχή ψήξεως, όχι θερμάσεως. Όπως μας λένε και δικαιολογούν όλα αυτά τα τέρατα που γίνονται ανά την επικράτεια. Οι σοβαροί κλιματικοί επιστήμονες ερμηνεύουν το φαινόμενο της παρατηθήσας υπερθερμάσεως κατά τον προηγούμενο αιώνα ως αποτέλεσμα των διακυμάνσεων των ηλιακών και όχι στο διοξείδιο του άνθρακος. Αυτό είναι μια τρανή επίσης απόδειξη ότι δεν ισχύει ο μύθος της ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής. Εδώ με την μπλε γραμμή δείχνει τη θερμοκρασία της Γης, τη μέση θερμοκρασία της Γης τα τελευταία 50.000 χρόνια έως σήμερα. Και δείχνει το μπλε και το κίτρινο είναι η συγκέντρωση του διοξειδίου του άνθρακος στη Γη τα τελευταία επίσης 50.000 χρόνια. Και δείχνει εδώ πέρα, τι δείχνει αυτή η καμπύλη, δείχνει ότι όταν προηγείται, ανεβαίνει η θερμοκρασία, τότε ανεβαίνει και το διοξείδιο. Όταν επίσης ανεβαίνει η θερμοκρασία, ανεβαίνει. Προηγείται δηλαδή η θερμοκρασία της Γης και έπεται το διοξείδιο. Και όχι το ανάποδο όπως λένε αυτοί, ότι επειδή ανεβαίνει το διοξείδιο του άνθρακος θα ανεβεί και η θερμοκρασία της Γης. Και όλες οι μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων επιχειρούν να τεκμηριώσουν την αναγκαιότητα αυτών των τερατωδών έργων ΑΠΕ και φωτοβολταϊκών στο μύθο της δίθεν ανθρωπογενούς κλιματικής αλλαγής. Πάει αυτό. Τώρα λέμε για τη μεταβλητότητα των ΑΠΕΣ. Δηλαδή, γιατί είναι αδύνατον αυτές οι μορφές ενέργειας να στηρίξουν τη ζήτηση, να στηρίξουν το σύστημα. Εδώ βλέπετε, φερειπίν, αιωλικές μετρήσεις στην περιοχή της Άνδρου, εδώ με τις τελείες, κάθε δεκάλεπτο. Τα ελάχιστα είναι εδώ και η κόκκινη γραμμή είναι τα μέγιστα και το μαύρο είναι μέγιστα των μεγίστων. Βλέπετε ότι είναι πολύ μεταβλητές αυτές και στα ενδιάμεσα δεν μπορούν να σταθεροποιήσουν την παροχή ενέργειας όπως θέλει η ζήτηση. Εδώ βλέπουμε το επίπεδο εβδομάδας. Εδώ είναι η ζήτηση ενός συστήματος και εδώ το μπλε είναι η παραγωγή, είναι η ένταση της αιωλικής ενέργειας και την παραγωγή των αιωλικών. Δεν συμπίπτουν αυτά. Στο ενδιάμεσο κάτι πρέπει να γίνει, να ισορροπηθεί αυτό το σύστημα. Το ίδιο συμβαίνει και με τα ηλιακά. Τα ηλιακά είναι μεταβλητά. Ξεκινάει ο ήλιος το πρωί στις 7-8 και πέφτει κατά τις 6-7 και όλο το ενδιάμεσο δεν έχουμε ηλιακή ενέργεια. Πρέπει κάπως να καλύψουμε τη ζήτηση της ενέργειας. Εδώ βλέπετε την μεταβολή αυτή σε επίπεδο δεκαλέπτου ή μισάωρου. Ενώ η μέση ηλιακή ακτινοβολία κινείται έτσι. Οι μεταβολές είναι, κατά τη διάρκεια της ημέρας, οι μεταβολές είναι τεράστιες και δεν μπορούν να στηρίξουν τη ζήτηση της ηλεκτρικής ενέργειας. Εδώ είναι ένα άλλο φαινόμενο μεταβλητότητας των φωτοβολταϊκών. Είναι το φαινόμενο της πάπιας. Εδώ βλέπετε μια πάπια ζωγραφισμένη. Δεν είναι τίποτα άλλο από τα μπλε γραμμή, είναι η ζήτηση του ηλεκτρικού φορτίου. Το βράδυ στις 1 η ώρα είναι υψηλή 12 γιατί έχουμε τη νύχτα και τα φώτα. Όσο περνάει η ώρα, μικραίνει η ζήτηση. Το πρωί σιγά σιγά τσιμπάει, αλλά μετά ξαναπέφτει, διότι μπαίνουν προς τα φωτοβολταϊκά. Τα φωτοβολταϊκά λοιπόν μας πάνε σε ένα σημείο, μας πάνε μέχρι σε ένα εδώ σημείο και από εδώ και πέρα πέφτουν τα φωτοβολταϊκά, εξαφανίζονται και ανεβαίνει πάλι η ζήτηση. Και έτσι σε όλα τα κράτη όπου μπαίνουν πολλά φωτοβολταϊκά όπως στη χώρα μας, η ζήτηση του ηλεκτρικού φορτίου μοιάζει με πάπια. Έτσι και πρέπει για όλα αυτά να μπορεί ο ΑΔΜΙΕ να ρυθμίζει τη ζήτηση, την προσφορά και τη ζήτηση για να είναι σταθερή η προσφορά με τη ζήτηση. Αυτή είναι η βασική εξίσωση της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Όση είναι η προσφορά από όλα τα συστήματα παραγωγής ενέργειας, τόση πρέπει να είναι η ζήτηση ανά πάσα στιγμή. Οι μεταβλητές ΑΠΕ συστήματος δεν μπορούν να ικανοποιήσουν αυτόν τον κανόνα, διότι δεν παρέχουν εγγυημένη ισχύ, αλλά εξαρτώνται από τον καιρό. Τι είναι το αντίθετο, είτε να βάλουμε βαριές ελληνικές μονάδες, είτε ελαφρύτερες μονάδες φυσικού αερίου και ταχείας αποκρίσεως, είτε με ταχείας αποκρίσεως συσσωρευτάς. Αυτά τα δύο πρώτα απαγορεύονται αποκλείονται από την κλιματική αλλαγή. Δεν θέλουμε να καίμε δίθεν καύσιμα και να βγάζουμε διοξείδιο του άνθρακα στην ατμόσφαιρα. Εδώ πέρα, ποια είναι η λύση λοιπόν, η πράσινη μετάβαση, απαγορευτικό στο λινίδι στο φυσικό αέριο, μόνο με μπαταρίες θα επιτρέπουν την εξισορρόπηση ή υδρογόνο. Βασικά τώρα μιλάμε για μπαταρίες. Το υδρογόνο δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Τι γίνεται λοιπόν, αυτή είναι η ζήτηση του ηλεκτρικού φορτίου.
Η μπλε γραμμή είναι η παραγωγή από ένα σύστημα ΑΠΕ, είτε οι ανεμογεννήτριες είτε φωτοβολταϊκά. Όταν η παραγωγή από τα φωτοβολταϊκά ή τις ανεμογεννήτριες είναι μικρή έναντι της ζητήσεως, οι μπαταρίες εκφορτίζονται για να συμπληρώνουν την απαιτούμενη ενέργεια. Όταν από την άλλη μεριά η παραγωγή από τις ΑΠΕ είναι μεγάλη, τότε η ΑΠΕ, το φωτοβολταϊκό, φορτίζει μια μπαταρία. Αυτή είναι η δυναμική που παίζουν οι μπαταρίες που χρειάζονται και μπαίνουν τώρα. Μπαίνουν αποκλειστικά και μόνο για να στηρίξουν τα φωτοβολταϊκά και τα αιωλικά και όχι το λιγνίτη και το φυσικό αέριο. Εδώ είναι μια μονάδα φυσικού αερίου που κάνει εξισορρόπηση. Θα μπορούσε η εξισορρόπηση να γίνει πολύ φτηνότερα αντί για μπαταρίες με φυσικό αέριο. Δεν το θέλουν όμως, απαγορεύουν τη χρήση του φυσικού αερίου. Εδώ είναι οι μπαταρίες λοιπόν που κάνουν εξισορρόπηση. Οι μπαταρίες που βλέπετε είναι σε επίπεδο σταθμού. Αυτές είναι μία είναι κουβούκια μπαταριών, εδώ είναι υποσταθμός τους και εδώ είναι η μεταφορά τους προς το δίκτυο. Ποιος πληρώνει όμως την εξισορρόπηση? Η οδηγία 944-2019 της Ευρωπαϊκής Ενώσεως λέει ότι, να μην διαβάζω λεπτομέρειες, ότι την εξισορρόπηση πρέπει να την πληρώνουν αυτοί που την προκαλούν. Δηλαδή ποιες, όπως σας έδειξα προηγουμένως, τα φωτοβολταϊκά και τα αιωλικά. Τι γίνεται όμως στην πράξη? Παρά την οδηγία αυτή, ο ΑΔΜΙΕ καλύπτει πλήρως το κόστος των μπαταριών και τις χρεώνει αυτές όχι στις μάπες, αλλά απευθείας στους καταναλωτές. Μάλιστα δίνει και πολύ γενναιόδωρα ποσά. Τις στέλνει ο ΑΔΜΙΕ για να ισορροπεί το σύστημα. Αλλά δεν τις χρεώνει στις μάπες, τις χρεώνει στους καταναλωτές. Πέρα από όλα αυτά υπάρχει και περιβαλλοντολογικός Αρμαγεδόν. Βλέπετε εδώ πέρα αλλοιώνει την αισθητική τοπίου προς βιομηχανική. Μετατρέπεται το πανέμορφο ελληνικό τοπίο σε βιομηχανικό φορτίο, σε βιομηχανικό τοπίο. Αυξάνουν τη θερμοκρασία της περιοχής κατά 2 έως 3 βαθμούς, ίσως και παραπάνω. Εδώ βλέπετε με θερμοκάμερα πώς δίνει τη θερμοκρασία των φωτοβολταϊκών και πώς είναι η θερμοκρασία της παρακείμενης γης. Αυξάνει λοιπόν η θερμοκρασία της επιφάνειας της γης τοπικά και αυτό ανεβάζει και τη θερμοκρασία του κλίματος. Το τοπικό μικροκλίμα. Επίσης μειώνει τη θερμοκρασία κάτω από τα φωτοβολταϊκά. Δηλαδή η βλάστηση αλλοιώνεται. Δεν μπορεί να υπάρξει η κλασική βλάστηση που είχε μέχρι σήμερα η ηλιακή ακτινοβολία. Αλλοιώνεται και αυτό. Τώρα κάτι άλλο. Επιταχύνει την επιφανειακή απορροή των ομβρίων υδάτων. Όταν πέφτουν οι βροχές, δεν πέφτουν στο έδαφος που κυλάνε σχετικά αργά και απορροφούνται από τη γη. Απορροφούνται. Γίνεται η διήθηση των ομβρίων υδάτων στη γη. Εδώ πέρα πάνω στις επιφάνειες των φωτοβολταϊκών τρέχουν αυτά. Και όταν πάνε στη γη λίγο, ξανατρέχουν και στα φωτοβολταϊκά. Δηλαδή αυξάνει πολύ η επιφανειακή απορροή και μειώνεται δραματικά η διείσδυση των βρόχινων υδάτων μέσα στη γη. Άρα αλλάζει το υδρολογικό ισοζύγιο. Μετά, οι μπαταρίες έχουν και κίνδυνο υπερθερμάσεως. Και όταν υπερθερμαίνονται, δημιουργούνται προβλήματα, είτε καίγονται, δημιουργούνται τοξικούς μαύρους καπνούς, οι οποίοι έχουν και θηϊκόξη μέσα, και υγρών μπαταριών στο έδαφος και μολύνονται σχεδόν τα εδάφη γύρω-γύρω ανεπιστευτεί, ή έχουμε πρόκληση δασικών πυρκαγιών. Δηλαδή ο Αρμαγεδόν δεν είναι μικρός, επειδή δεν βγαίνουν όλα τα καυσαέρια, είναι πολύ σημαντικός. Αλλά χειρότερο από όλα είναι ο οικονομικός Αρμαγεδόν. Ή θα μείνουμε από το ρεύμα ή θα μείνουμε από χρήματα, ή και τα δύο. Εδώ είναι η λεπτομερής οικονομική ανάλυση που έχω καταθέσει σε εσάς, όμως δεν θα τη συζητήσουμε, θα συζητήσω τα αποτελέσματα. Για σενάριο 100% ΑΠΕ. Απαιτείται επένδυση 200 δις ευρώ. Εδώ. Για όλα αυτά τα συστήματα. Αιωλικά, φωτοβολταϊκά, υδροελεκτρικά που κάνουν αποθήκευση, συσσωρευτές. Πού θα βρεθούν αυτά τα χρήματα? Η χώρα χρωστάει 400 δις. Είναι το μισό δημόσιο χρέος. Πού θα βρεθούν αυτά τα λεφτά? Θα γίνουν χρέος και αυτά. Και ποιος θα μας πληρώσει και ποιος θα μας τα δώσει? Μετά, εάν κάνουμε την ανάλυση και δούμε πόσο πρέπει να πάει το ρεύμα για να καλυφθεί αυτή η επένδυση, πρέπει να πάει 52 λεπτά κιλοβατόρα. Πάνω από 50 λεπτά. Θυμάστε την περιοχή πριν 2 χρόνια που είχαμε την κρίση του φυσικού αερίου και είχε πάει το ρεύμα κοντά σε 45-50 λεπτά κιλοβατόρα και κρυώναμε όλο το χειμώνα και, και είχαμε το ρεύμα πολύ με φιδό. Εκεί θα φτάσουμε και χειρότερα τώρα. Και αν λάβουμε υπόψη και το τίμημα των γραμμών του ΑΔΜΙΕ, τη μεταφορά ηλεκτρικής ενέργειας, θα πάει παραπάνω από 52, θα πάει 60 λεπτά τουλάχιστον. Ποιος θα τα πληρώσει αυτά? Δηλαδή, ή θα μείνουμε από ρεύμα ή θα μείνουμε από χρήματα. Κλείνοντας λοιπόν, με συμπεράσματα, διαπιστώνουμε ότι δεν έχει αποδειχθεί ότι το διοξείδιο του άνθρακος προκαλεί ανθρωπογενή κλιματική αλλαγή ή φαινόμενο θερμοκηπίου. Δεν υπάρχει καμία κατεπίγουσα ανάγκη για αυτή την πράσινη λέλαπα που γίνεται, που τη βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας.
Δεν υπάρχει ούτε έκτακτη κλιματική ανάγκη ή κρίση, ούτε φαινόμενο θερμοκηπίου που προκαλεί πυρκαγιές και λοιμούς και πληγμούς και καταποντισμούς. Όλα αποδίδονται στο θερμοκήπιο που στην ουσία δεν υπάρχει. Διότι η θερμοκρασία τα τελευταία 20 χρόνια έχει σταθεροποιηθεί. Μία ανεβαίνει, μία κατεβαίνει, αλλά περίπου είναι σταθερή. Η πράσινη μετάβαση και ο μηδενισμός των εκπομπών διοξιδίου θα στοιχήσει άνω από 200 ευρώ στη χώρα μας και η κιλοβατόρα θα ανέβει πάνω από το μισό ευρώ. Και θα γίνει απρόσθετη στο μεγαλύτερο μέρος των πολιτών της χώρας. Το όμορφο περιβάλλον της χώρας μας θα μετατραπεί σε βιομηχανικό και θα αλλοιωθεί και θα πληχθεί το περιβάλλον ανεπανόρθωτα. Για να αποφευθεί έστω και να μετριαστεί αυτός ο Αρμαγεδόνας, πρέπει να κοιταχτούν όλες οι υπερχόμενες μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων και να γίνουν εκεί οι εστάσεις όλες αυτές τις ανοησίες που γράφονται μέσα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.